Γεια σας, καλώς ήρθατε. Θέλω να σας μιλήσω για την εμπειρία του Yoga Retreat που είχαμε το 2025 και να σας προσκαλέσω να συμμετέχετε στο 2026, τις ίδιες ημερομηνίες, πάλι το Σεπτέμβρη, όπου θα είναι πολύ μεγαλύτερο και θα γίνει κάτι σαν φεστιβάλ υγείας και ευεξίας. Φέτος συμμετείχα και εγώ στο σεμινάριο που έκανε Κουράβε στην παραλία της Ανάληψης, στο μαγαζί Μπλε. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Διήρκησε 7 μέρες, πρωί και απόγευμα. Κάθε απόγευμα ήταν η αγαπημένη μου πρακτική, άνοιγε το σώμα σιγά σιγά και με αποτέλεσμα την Κυριακή, την τελευταία μέρα, ένιωθα πολύ ευθυγραμμισμένη, πολύ στέρεο και γεωμένο το σώμα μου, με μία ηρεμία. Οι ασκήσεις ήταν κατάλληλες για πολλές ηλικίες. Είχαμε άτομα από 18 χρονών μέχρι πάνω από 80. Μας έδινε πολύ ωραίες παραλλαγές, οπότε μπορούσαμε να συμμετέχουμε όλοι και να κάνουμε μέχρι εκεί που παίρνει το σώμα μας. Και ήταν πολύ ωραία, έχω να πω και το σημείο που βρισκόμαστε, γιατί ήταν μπροστά στη θάλασσα, είχε έτσι και μια χαλαρότητα στο τέλος πάντα, βλέπαμε το γεωβασίλεμα. Σας προσκαλώ να έρθετε, θα είναι πάρα πολύ ωραία. Θα τα πούμε του χρόνου.